Αχ, αυτός ο πολιτισμός της Θεσσαλονίκης που ξυπνάει μνήμες, ξυπνάει συναισθήματα, ξυπνάει μυρωδιές, ξυπνάει τα πάντα. Θανάσης Κογάρης κοντά μας. Καλημέρα παιδιά. Βλέπω και εγώ τις εικόνες. Θυμάμαι αυτή τη βραδιά στην Αριστοτέλους, αυτή τη συναυλία της κρατικής ορχήστρας. Πραγματικά ο κόσμος ήταν συγκινημένος για την κρατική ορχήστρα Θεσσαλονίκης που βγήκε και εξεχύθηκε στους δρόμους. Και είναι μαζί μας βέβαια και ο διευθυντής της κρατικής ορχήστρας Θεσσαλονίκης, ο κύριος Γιώργος Μπράνος. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ που είστε μαζί μας. Και αλήθεια είναι, δεν ξέρω να μας πείτε τώρα με την ευκαιρία που είστε εδώ, ποιανού ιδέα ήταν. Ήθελα πραγματικά αυτό έτσι να το ρωτήσω σε εσάς, γιατί όταν το είχα ακούσει και όταν ήρθαμε εκεί και είδαμε τον ενθουσιασμό του κόσμου, είχαμε πει ότι εγώ δηλαδή σκέφτηκα ότι αυτό σημαίνει πολιτισμός. Και δεν ήταν η πρώτη φορά βέβαια που βγήκε η ορχήστρα στους δρόμους, γιατί και στο παρελθόν ήταν το κομβικό σημείο στο κέντρο. Ανεπανάληπτη. Κάτι που συμβαίνει, ήθιστε να συμβαίνει στο εξωτερικό, δηλαδή σε όλες τις πόλεις. Δηλαδή αυτό το δρόμενο που ήταν υπέροχο εδώ, είναι κάτι πολύ συνηθισμένο στο εξωτερικό. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση καταρχήν και να πω ότι όταν έχεις ένα τέτοιο πολιτιστικό διαμάντι όπως η Κρατική Ορχήστρα Θεσσαλονίκης, είναι φυσικά εκ των ουκάνευ τέτοιες εκδηλώσεις. Όσο αφορά το πρόγραμμα, ήταν δική μου ιδέα, αλλά φυσικά η συναυλία στην Αριστοτέλους είναι παράδοση κάθε χρόνο. Απλώς την χρονιά αυτή θέλαμε λίγο περισσότερη πρόσβαση από το κοινό, στο κοινό και φυσικά να βρεθούμε πιο κοντά. Και αυτό είναι και ουσιαστικά μια παράδοση της Κρατικής Ορχήστρας Θεσσαλονίκης και επειδή για μένα είναι η καλύτερη ορχήστρα στην ελληνική επικράτεια και δεν το λέω μόνο εγώ, το λένε όλοι οι καλλιτέχνες που συνεργάζονται εγχώροι και διεθνείς, θεωρώ ότι η προβολή της, η εξωστρέφειά της, η συνέχιση του εκπαιδευτικού της έργου, η κοινωνική της προσφορά είναι από τις πρώτες προτεραιότητες. Και πάνω σε αυτό φυσικά. Θα να ρωτήσω κάτι για αυτό που λέτε ότι η εξωστρέφεια, αλλά εδώ υπήρξε και ένας αυθορμητισμός αυτό. Δηλαδή, τελικά είναι σημαντικό να βγαίνουμε και έξω από τις αίθουσες. Από τα στεγανά μας. Η Κρατική Ορχήστρα το κάνει εδώ και καιρό, εδώ και χρόνια. Δηλαδή την έχουμε δει να βγαίνει στους δρόμους. Πριν από την Αριστοτέλους, ο κ. Βράνος είχε διευθύνει στη Θέρμη. Θυμάμαι ένα επίσης καταπληκτικό βράδυ εκεί στην πλατεία της Θέρμης, όπου ο κόσμος, που αρκετός κόσμος δεν είχε ξαναδεί την Κρατική Ορχήστρα. Και εκεί είναι η μεγάλη προσφορά, νομίζω, αυτό που έγινε και στην Αριστοτέλους. Κόσμος που δεν έχει σχέση με την Κρατική Ορχήστρα ή με την κλασική μουσική γενικότερα, να βγαίνει και να έχει την ευκαιρία να γνωρίσει αυτή την όντως θαυμάσια ορχήστρα, την οποία θα πω και εγώ με τη σειρά μου, είναι ζηλευτή από πολλές ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Δεν είναι καθόλου φιλοφρόνηση αυτό. Έχουμε μια σημαντικότατη ορχήστρα που θα τη ζήλευαν πολύ στην Ευρώπη. Και γιατί να μην έχουμε άλλωστε. Οι ικανότητες των ανθρώπων δεν έχουν να κάνουν καμία σχέση με τις υποδομές μιας χώρας. Μπορεί να έχουμε λύσεις σε υποδομές, αλλά τα μυαλά μας, η διάθεσή μας, οι ικανότητές μας είναι συναγωνιστές. Δεν κατάλαβα. Βέβαια και το φιλότιμο κάποια στιγμή πρέπει να επιβραβευτεί και να στηριχθεί. Έτσι, γιατί όταν μιλάμε για τέτοια σύνολα, χρειάζονται και πολλές υποδομές για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν. Και υποδομές, αλλά από την άλλη να σκεφτούμε και για τα μουσικά σχολεία. Γιατί και γι' αυτό έρχεται να μας πείτε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Αλλά από τη στιγμή που τα μουσικά σχολεία στην Ελλάδα είναι ελάχιστα και έχουν τεράστια προβλήματα χρηματοδότησης. Γι' αυτό που λέγαμε δηλαδή για τα πνεύματα, πώς θα βγει ένας νέος καλλιτέχνης δηλαδή. Μυαλά φυσικά υπάρχουν και ικανότητες υπάρχουν. Γι' αυτό και είναι αναγκαία και επιτακτική. Και αυτό θα ήθελα να ρωτήσω, πόσο ακόμη θα στηριζόμαστε στο φιλότιμο? Κοιτάτε να δείτε ό,τι μπορούμε κάνουμε και πιστεύω για οποιαδήποτε ότι, καινοτομία, για οποιαδήποτε πρωτοβουλία, για οποιαδήποτε προσπάθεια. Δεν κουραστήκατε κι εσείς να στηρίζεστε στο φιλότιμό σας, το δικό σας και των συνεργατών σας? Δεν θέλω να πιστέψω ότι κουραστήκαμε, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Δημοσιογραφικό είναι αυτό. Ναι, το λένε και στη Γερμανία. Είναι ωραίο όμως κανείς να έχει όραμα. Ναι, όχι, δεν γίνεται. Απλώς προσπαθούμε κι εμείς με συνεργασία φορέων. Αυτό είναι τώρα το μοτίβο. Ας πούμε, το μουσική παντού που γίνεται με την υποστήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και το οποίο όχι μόνο σχολεία, μέχρι και σε φυλακές πήγαμε. Η τελευταία μας συναυλία πέρυσι, 12 Ιουνίου, ήταν στις φυλακές των Διαβατών, στην πτέρυγα του ΚΘΑ που εγγενίασε προχθές ο Πρωθυπουργός. Εμείς ήμασταν πρώτοι εκεί, στις 12 Ιουνίου. Να το πάρουμε όμως από την αρχή για να μην έχει ο κόσμος κενά. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο υλοποιείται τώρα, έχουμε την τρίτη φάση του.
Τρίτη γιατί είναι τα σχολεία. Γιατί η δεύτερη ήταν. Όχι, η πρώτη ήταν πέρυσι την Άνοιξη. Ναι. Με την επίσκεψη στα σχολεία, σε θεραπευτήρια, ιδρύματα, νοσοκομεία και στις φυλακές. Και η δεύτερη φάση τώρα έρχεται με τα τριήμερα σεμινάρια. Μάλιστα. Τα οποία είναι δωρεάν σεμινάρια από σχήματα της ΚΟΘ. Στην πρώτη φάση πήγε όλη η ορχήστρα. Έτσι, τώρα πάνε σχήματα της ΚΟΘ. Γιατί είναι δύσκολο να πάει και όλη η ορχήστρα κάθε φορά. Ναι, σίγουρα. Και είναι όχι μόνο αυτό, είναι και ότι σε σχολεία απομακρυσμένα μένει ένα τριήμερο το σχήμα εκεί. Όχι μόνο μία μέρα. Και γίνεται όχι μόνο διδασκαλία ενός έργου ή έργων, αλλά ουσιαστικά και η φύση του επαγγέλματος. Δηλαδή, εξηγείται στα παιδιά πώς γίνεται ένας μουσικός να φτάσει σε μια συμφωνική ορχήστρα. Ποιος είναι ο επαγγελματικός προσανατολισμός. Τα παιδιά συμπράττουν, παίζουν μαζί με το σχήμα της κρατικής ορχήστρας. Γίνεται μια διαδικασία ακρόασης ακριβώς. Ο διακριθέντας μαθητής, διακριθήσα μαθήτρια, παίρνει ένα βραβείο μέχρι και 1.000 ευρώ για μουσικές σπουδές ή αγορά μουσικού οργάνου. Και φυσικά όλη η διαδικασία γίνεται με μια αλληλεπίδραση των πρωτεργατών μιας τέτοιας συμφωνικής ορχήστρας και των μαθητών. Γιατί και οι μαθητές θέλουν κίνητρο. Και σε απομακρυσμένες περιοχές, μιλάμε Ξάνθη, Κομοτηνή, Δράμα, Βέρεια, Μια που Πτολεμαΐδα. εννοείται την εμπειρία, κάνω μια παρένθεση γιατί πάντα είχα μια απορία. Τα Ελληνόπουλα αγαπάνε τη μουσική και τα μουσικά όργανα. Δηλαδή, στην καθημερινή ενασχόλησή τους επιλέγουν ένα μουσικό όργανο. Επειδή και εγώ Ελληνόφωνο. Πολύ σημαντική ερώτηση του Χάρη. Σας ρωτάω γιατί ας πούμε ο γιος μου είναι 6 χρονών, βλέπω ότι έχει διάθεση. Δεν ξέρω αν πρέπει εγώ να τον καθοδηγήσω να περιμένω. Θέλω απλά η απορία μου είναι αν τα Ελληνόπουλα ασχολούνται με τη μουσική. Λείπει η παιδεία. Το δυναμικό το έχουμε. Τα παιδιά μας όχι απλώς είναι ταλαντούχα, όχι απλώς έχουν έφεση στη μουσική. Μπορώ να σας πω, επειδή έχω ασχοληθεί και με νεανικές ορχήστρες, έχουμε πάρα πολύ καλό δυναμικό. Πραγματικά ταλέντα, τα οποία όμως φεύγουν. Γιατί δεν έχουμε τις υποδομές. Δηλαδή και συνήθως βλέπουμε, επειδή και εμείς οι γονείς, και εγώ έχω παιδάκι, και εμείς οι γονείς δεν έχουμε παιδεία, μπορεί να τα στέλνουν εκεί με το ζόρι στο οδείο και ο Θανάσης ξέρει έχει εμπειρία και τελικά να μισήσουν και τη μουσική, να κάνουν κάτι άλλο που δεν αυτό ήδη έχει γίνει. Δηλαδή ήταν μια μόδα η οποία ξεκίνησε, γιατί μάλλον για μόδα πρόκειτο, πριν από αρκετά χρόνια, πριν από την κρίση, όπου οπωσδήποτε το παιδί έπρεπε να πάει σε ένα οδείο να μάθει ένα όργανο. Με το ζόρι. Με το ζόρι. Ίσως να είναι ένα από τα καλά της κρίσης ότι λίγο άρχισε να ξεκαθαρίζει, αλλά παράλληλα και από τα κακά. Γιατί κάποια παιδιά που θέλουν να μάθουν μουσική ενδεχομένως να μην υπάρχει οικονομική ευχέρεια. Αυτό θέλουμε να αποφύγουμε. Δηλαδή, όταν θα πάει ένας μουσικός μιας τέτοιας ορχήστρας και θα δείξει το παιδί πώς πιάνει το όργανο, πιάνει η ορθή στάση, πώς μπορείς να βελτιώσεις την αγάπη σου στο όργανο. Ποιος είναι ο δρόμος για να μπορέσεις από το όργανο μετά να φτάσεις, εάν θέλεις, και στα μουσικά σχολεία έχουν φυσικά τέτοιο επαγγελματικό προσανατολισμό, αυτή την αγάπη να δώσουν για τη μουσική στα παιδιά. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό και νομίζω αυτός είναι ο στόχος. Και εκεί θα αξιολογηθεί και το έργο και πιστεύω ότι είμαστε πολύ κοντά στο στόχο. Θανάση, το ρεπορτάζ για αυτό το τριήμερο της κρατικής ορχήστρας. Τι πρόγραμμα έχει? Σήμερα νομίζω ότι είναι σε 5 πόλεις. Αυτή τη στιγμή δηλαδή. Αυτή τη στιγμή δηλαδή διάφορη μουσική της κρατικής ορχήστρας είναι Αμύντεο, Βέρεια, Δράμα, Κομοτηνή. Πάρα πολύ ωραίο και πολύ ευχάριστο. Να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Βέβαια, Θανάση, εγώ άκουγα και την εκπομπή σου χθες για την Κρατική Ορχήστρα Θεσσαλονίκης. Το απόγευμα αργούτσικα λίγο. Είναι η εκπομπή που 9:58 κάνει και μεταδίδεται από το τρίτο πρόγραμμα. Έτσι, έχουμε και στις 7 η ώρα σύμπραξη. Θα πάω να διαβάσω αναγνώσματα του Τάσου Λιβαδίτη στην εκπομπή του Αλέξανδρου Τριανταφύλου. Ωραίο. Και το Χάρη σήμερα. Είναι η σύμπραξή μας δηλαδή. Τηλεόραση να πάει το ρίξαμε γέφυρες, ραδιόφωνο, τηλεόραση και τούμπαλιν. Βέβαια υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο θέμα για την ψηφιοποίηση του αρχείου της κρατικής ορχήστρας, για το οποίο πρέπει να έρθει μάλλον μια επόμενη. Φυσικά. Μια επόμενη πολύ μεγάλο βήμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε καθημερινά και απλά. Απλά και καθημερινά μαζί σας και αύριο λοιπόν. Γεια σας.